Γεια σας παιδιά, είμαι ο Χαζάδας και σήμερα θα σας δείξω πώς να βάλετε το Captive Minecraft στο Minecraft. Θα πάτε στη σελίδα που έχω κάτω στην περιγραφή, στο link θα είναι κάτω, και θα πάτε εδώ πέρα Captive Minecraft που θα σας το έχει δει το Captive 2 και το 3 δεν το συνιστώ το 1. Για να σας παίξει πατάτε Edit Profile και πατάτε 1,8 Save Profile. Μετά βγαίνετε αν θέλετε και το κατεβάζετε. Μισό να download. Ναι, και το κατεβάζετε. Επειδή εγώ το έχω ήδη κατεβάσει. Ναι, εγώ το έχω ήδη κατεβάσει. Επειδή δεν το παίρνετε. Με το που σας κατεβεί πάτε στο WinRAR και πατάτε Captive Minecraft. Αυτό εδώ πέρα με βλέπετε, έχω κάνει κι άλλες. Ναι, επανάληψη. Ναι, μισό να βγάλω το άλλο. Να είμαστε μισός. Ένα λεπτάκι. Ωραία, να το Captive Minecraft. Ωραία. Πάτε εδώ πέρα που λέει εδώ, πατάτε percent ή τις 100, μισό να το βρω, τις 100 upload, τις 100, και πατάτε enter και ανοίγει ένα φάκελο. Πάτε στο Minecraft και πατάτε saves. Έχω ξαναβάλει ένα Captive Minecraft, τώρα είναι ένα καινούριο αυτό. Το πετάτε μέσα. Ωραία. Ωραία. Τώρα ανοίγετε το Minecraft. Ναι. Και περιμένετε να σας ανοίξει. Αυτό έχει βάλει 1,8, πάτε το play. Άμα θέλετε με τον ίδιο τρόπο κατεβάζετε το Captive Minecraft το 2, το 3, το Ultra Moves. Αυτό, ωραία. Περιμένετε να σας ανοίξει. Μισό λεπτάκι, εμένα στην αρχή λέει δεν ανταποκρίνεται. Ωραία, μετά που σας ανοίξει πατάτε single player και Captive Minecraft. Επειδή εγώ το είχα και πιο πριν, ναι, επειδή το είχα και πιο πριν, έτσι θα σας μπει. Θα σας μπει. Αν δεν σας μπει, μην πείτε ότι φταίω, εγώ δεν φταίω. Δείτε κάποιο άλλο πιο επαγγελματικό βίντεο ή μπορεί να έχω βάλει μία λάθος τέτοια. Ναι. Minecraft, ναι, 1,8. Αν εγώ έχω βάλει κάτι άλλο, ναι. Ναι, και τελείωσα τώρα, επειδή εγώ το έχω βάλει ήδη, τώρα δεν μπορώ να ξαναβάλω, μπορώ να σβήσω το τέτοιο και αυτό, το κόσμο και αυτά. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε, like, subscribe και share, αν σας άρεσε, και το λέμε σε επόμενο βίντεο.